Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα από τα πιο ιδιαίτερα και μυστηριώδη μπαχαρικά της κουζίνας, το μαύρο κάρδαμο. Αν το έχετε συναντήσει δίπλα στο πράσινο κάρδαμο, τότε ξέρετε ότι μοιάζουν εξωτερικά, αλλά έχουν τεράστιες διαφορές στη γεύση και τη χρήση. Το μαύρο κάρδαμο είναι ένα μεγάλο, ζαρωμένο λοβείο με σκούρο καφέ έως μαύρο χρώμα. Έχει έντονο καπνιστό και γήινο άρωμα. Σε αντίθεση με το πράσινο κάρδαμο που είναι γλυκό και αρωματικό, το μαύρο είναι βαρύ και δυνατό. Καλλιεργείται κυρίως στα Ιμαλάια, στο Νεπάλ και στη Βόρεια Ινδία. Το μαύρο κάρδαμο είναι βασικό συστατικό της Ινδικής κουζίνας. Το βρίσκουμε σε κάρι, μπιριάνι, σούπες και σιγομαγειρευτά πιάτα με κρέας. Δίνει μια ξεχωριστή καπνιστή γεύση που απογειώνει το φαγητό. Συνήθως το χρησιμοποιούμε ολόκληρο κατά το μαγείρεμα και το αφαιρούμε πριν το σερβίρισμα. Είναι ιδανικό για κόκκινο κρέας, πικάντικα ρύζια και βαριές σάλτσες. Πέρα από τη γεύση, το μαύρο κάρδαμο έχει και σημαντικές θεραπευτικές ιδιότητες. Βοηθά στη χώνευση, μειώνει τα φουσκώματα και χαρίζει αίσθηση ευεξίας. Έχει αντιοξειδωτικές και αντιφλεγμονώδεις δράσεις, ενώ παραδοσιακά χρησιμοποιείται για την ανακούφιση του άσθματος και της βροχίτιδας. Επιπλέον, θεωρείται φυσικό αποσμητικό της αναπνοής. Μπορείτε να το βρείτε σε ασιατικά παντοπολία, καταστήματα μπαχαρικών ή και online. Προσοχή να μην το μπερδέψετε με το πράσινο κάρδαμο, γιατί οι χρήσεις τους είναι τελείως διαφορετικές. Καλό είναι να το φυλάσσετε σε αεροστεγές δοχείο, σε δροσερό και ξηρό μέρος. Αν δεν έχετε δοκιμάσει ποτέ το μαύρο κάρδαμο, αξίζει να του δώσετε μια ευκαιρία στην κουζίνα σας. Η γεύση του θα σας εκπλήξει. Γράψτε μου στα σχόλια αν το έχετε χρησιμοποιήσει και σε ποιο φαγητό. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα γευστικά μυστικά. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή όρεξη!